σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μιλόπιτα, έτσι. Εύκολη συνταγή, θα έχει και μπισκότο κράμπλ από πάνω, ξέρετε το τριφτό το νόστιμο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook, μια μεγάλη παρέα σας περιμένει εκεί και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, η συγκεκριμένη συνταγή έχει δύο ζύμες, εντάξει. Λοιπόν, πάμε. Εδώ σε ένα μπολ θα βάλω 160 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλω 100 γραμμάρια ζάχαρη. 100 γραμμάρια βούτυρο. Μία βανίλια. Θα τα ζυμώσουμε μεταξύ τους, το βούτυρο καλό είναι να είναι λίγο παγωμένο, έτσι, να φτιάξουμε μία ωραία ζύμη. Αυτή είναι η λεγόμενη ζύμη τριφτή, έτσι, και θα μπει πάνω από τα μήλα μας. Βλέπετε? Βλέπετε τι ωραία που έχει γίνει? Την βάζουμε σε μεμβράνη και επειδή θα το δουλέψουμε τώρα θα την βάλουμε λίγο στην κατάψυξη να κρυώσει, τη θέλουμε να είναι παγωμένη. Σε ένα μπολ θα βάλουμε νερό, 1 λίτρο, και θα βάλουμε και λεμόνι. Λεμόνι βάζουμε γιατί δεν θέλουμε να μας μαυρίσουν τα μήλα μας. Καθαρίζουμε μήλα. Βλέπετε, δεν θέλουμε πολύ χοντρές φέτες. Θα χρειαστούμε σύνολο 5 μήλα. Εντάξει. Πάμε να φτιάξουμε τώρα το κέικ μας. 3 αυγά. 150 γραμμάρια ζάχαρη. Θα χτυπήσουμε λίγο. Μόλις έχει αλλάξει λίγο χρώμα και έχει εφρατέψει, θα ρίξουμε 50 γραμμάρια γάλα, μία κουταλιά του γλυκού βανίλια υγρή. Αν δεν έχετε υγρή βανίλια μπορείτε να βάλετε 2 κάψουλες, εντάξει. Μία τσιμπιά αλάτι και συνεχίζουμε το χτύπημα. Θα βάλουμε 150 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη. Καλό είναι να το έχετε λιώσει λιγάκι, να μην είναι παγωμένο. Χτυπάμε. Εδώ έχω 350 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλουμε μία κουταλιά του γλυκού baking. Θα ανακατέψουμε λιγάκι και θα ρίξουμε σταδιακά στο μείγμα μας. Έτσι, μισό και μετά άλλο μισό. Θα ρίξουμε και το άλλο μισό τώρα. Λοιπόν, και είμαστε έτοιμοι.
Αυτό που θέλω να σας πω, η ιδιαιτερότητα αυτής της ζύμης είναι ότι είναι σφιχτή. Βλέπετε, δεν έχει να κάνει με τη ζύμη του κέικ που ξέρουμε που είναι νερουλή. Αυτή στέκεται. Λοιπόν, παίρνουμε μία φόρμα, έτσι, 26 αποσπόμενη είτε ένα ταψάκι, ό,τι σας βοηθάει. Εγώ έχω βάλει και από κάτω λαδόκολλα. Θα πάμε τώρα να την απλώσουμε λίγο. Βλέπετε, δεν απλώνεται εύκολα, γι' αυτό σας είπα ότι είναι άλλη η ζύμη του κέικ και άλλο αυτή. Λοιπόν, έχουμε σουρώσει τα μήλα μας. Βλέπετε. Θα βάλουμε κάποια μήλα όρθια μέσα στη ζύμη. Ανάβουμε το φούρνο μας σε 170 βαθμούς αντιστάσεις ή 160 βαθμούς αέρα. Θα ρίξουμε μία στρώση τώρα, να πάει παντού. Θα πασπαλίσουμε με λίγο κανελίτσα. Έτσι, εάν θέλετε. Περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού. Θα πάρουμε τη ζύμη που έχουμε στην κατάψυξη. Θα πάρουμε το χοντρό του τρίφτη και θα την τρίψουμε από πάνω. Γι' αυτό σας είπα να τη βάλετε στην κατάψυξη, να πάρει σώμα λίγο η ζύμη, έτσι δηλαδή να σφίξει. Λοιπόν, όπως βλέπετε έτριψα όλη τη ζύμη, εντάξει. Πάμε για ψήσιμο μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα, γύρω στα 45 λεπτά. Λοιπόν, η μιλόπιτά μας όπως βλέπετε είναι έτοιμη. Έτσι, θα την αφήσετε να κρυώσει πάρα πολύ καλά πριν την ξεφορμάρετε. Όταν θα την ξεφορμάρετε μπορείτε να βάλετε άχνη ζάχαρη και κανέλα από πάνω. Έτσι, κομμένη και έτοιμη, θα την δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γενικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας και καλή χρονιά!